Γεια σου Πάρη. Γεια σου, Αντώνη. Πώς πάμε, Πάρη? Εξαιρετικά. Σήμερα σου είπα, έβγαλα. Λοιπόν, πρώτον, έβγαλα 2 έννοιες από πάνω μου. Πολύ σημαντικό. Που η μία ήταν για το αν έχω ακόμα συμβόλαιο στο πάρκινγκ κάτω, γιατί είχε φύγει μια πληρωμή επειδή είχε λήξει πάγια εντολή. Και πήρα και το air conditioner από το παλιό σπίτι που το είχα ξεχάσει. Αυτά τα πράγματα κάνω μόνο εγώ. Κοίτα, να ξεχάσεις ένα air condition είναι λίγο, ρε παιδί μου, δεν ξέχασες Όχι. κανένα κουτάκι. Απλά να πω ότι στο καινούριο σπίτι είχε air condition και δεν μπορούσα να μπει πουθενά. Ναι, Οπότε με στην αντάρα τη μετακόμιση, ενώ είπα θα το κάνω μετά, το έκανα αρκετά μετά. Μετά. Το μετά είναι. Ενώ αν κάποια στιγμή στο μέλλον γίνει, είναι μετά. Ναι, ισχύει. Οπότε έχω αυτή την ανανέωση μέσα μου που φύγανε πράγματα. Είναι πολύ βολικό αυτό. Είναι ωραίο. Ναι. Και οι δύο είμαστε αναβλητικοί. Πολύ. Το ξέρεις αυτό. Αλλά έχει αρχίσει να με βοηθάει πλέον το ότι το συνειδητοποιώ πότε είμαι αναβλητικός. Ενώ, λοιπόν, στο παρελθόν θα γινότανε. Όταν λέω στο παρελθόν εννοώ επί εποχές Σόρσλερ που ακόμα χτιζόταν αυτό, ας πούμε, Ναι. το τι θα πει για μένα δουλειά και επαγγελματισμός και όλο αυτό το πράγμα. Γιατί δεν συγκρίνεται με τη σχολή και με όλα αυτά. Χεστήκαμε όλοι εκεί, οι συνέπειες δεν είναι και τόσο πολλές. Ξέρεις, μετά όταν έχεις και Ειδικά στην Ελλάδα. Ναι, ειδικά στην Ελλάδα. Μετά, όταν έχεις και ένα νίκη να πληρώσεις, έχεις και μια ασφάλιση, ξέρεις, πρέπει να είσαι on top, ρε παιδί μου. Οπότε πλέον έχω λέω, καταλαβαίνω και λέω, με έχει πιάσει αναβλητικότητα τώρα. Οπότε αρχίζει και μπαίνει στο μυαλό μου το ότι, κοίταξε, αυτό είναι κάτι που πρέπει να διευθετηθεί συνολικά. Ενώ πριν χρόνια ήμουν αναβλητικός με πράγματα και για μένα τα πάντα ήταν αποκλειστικά και μόνο δικαιολογίες στο μυαλό μου γιατί δεν τα έκανα. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ότι δεν πρόλαβα να κάνω αυτό γι' αυτό, δεν έκανα το άλλο. Και δεν μπορούσα να το βρω συνολικά ότι, έχεις μπει σε μια λίγο αναβλητική φάση. Ναι, φάση. Το οποίο εμένα με βοηθάει πάρα πολύ τώρα που το έχω συνειδητοποιήσει ότι έχω ξαναμπεί, ρε παιδί μου, σε αυτή τη λούμπα, γιατί λέω ότι, κοίταξε να δεις, πρέπει να το λύσεις λίγο συνολικά, γιατί θα χαρείς πολύ μετά. Ισχύει. Και με βοηθάει εμένα αυτό πολύ. Δεν ξέρω εσύ πώς το δουλεύεις αυτό. Εγώ, ο συνηθισμένος τρόπος είναι ότι κάποια στιγμή με πιάνει μια μανία. Ναι. Και απλά αρχίζω και κλείνω πράγματα. Ναι. Όχι με τον ιδανικό τρόπο, με οποιονδήποτε τρόπο. Απλά βγάζω από πάνω μου, ξέρεις, λεπτομέρειες. Ναι. Και εγώ κάπως έτσι, βασικά έρχεται μία μέρα, την οποία την προετοιμάζω μέσα μου ότι. Δηλαδή, εγώ τώρα προετοιμάζω τον εαυτό μου να έχει τα αντανακλαστικά με το που έρθει η μέρα που θα έχω αυτό το capacity, να το αδράξω κατευθείαν. Ναι. Να μην το αφήσω να πάει χαμένο. Δηλαδή, το λέω στον εαυτό μου, μην το αφήσει να πάει χαμένο όταν έρθει η ώρα. Οπότε. Τι έλεγα, μπράβο. Έτσι το κάνω κι εγώ και μόλις έρχεται αυτή η μέρα, αρχίζω και είτε διεκπεραιώνω πράγματα, είτε αποφασίζω ότι δεν θα γίνουν. Είναι και αυτό είναι μια διεκπαιρέωση. Είναι να τα κλείσω απλά. Λέω, ξέρεις κάτι, δεν θα γίνει. Το πήρα απόφαση. Και όντως το πήρα απόφαση και δεν το κάνω. Αυτό τέλος πάντων. Και είμαι σε αυτή τη φάση και είχα στο νου μου να συζητήσουμε κάτι άλλο. Ας πιάσουμε αυτό πρώτα. Αλλά πριν το πιάσουμε, εσύ τι κάνεις? Γιατί ξεκινήσαμε Ναι, γιατί μου λες τι κάνεις και ξεκίνησα να λέω εγώ το πόνο μου κατευθείαν. Γενικά καλά. Από νέα, όχι κάτι συνταρακτικό. Βασικά θα το έχουμε κάνει, νομίζω. Ναι, και εγώ αυτό σκέφτηκα τώρα. Κάναμε τον DevOps. Το DevOps που είχαμε καλεσμένο από την Elastic και μας είπε πώς έγινε η φάση με τα αστέρια στο GitHub στην Elastic και ένα incident που είχαν εκεί. Okay. Νομίζω αυτό δεν είναι η περιγραφή, αν θυμάμαι καλά. Θα είμαι εντελώς ειλικρινής, επειδή το έχεις κανονίσει εσύ. Δεν το έχω όχι. Κοιτάξει, έχει να κάνει. Δυστυχώς δεν μπορούμε να είμαστε. Προσπαθώ να θυμηθώ τι είναι δημόσιο, αλλά εννοώ ότι τι έχουμε βάλει στην περιγραφή, αλλά στη χειρότερη κάποιος θα το έχει δει, επειδή θα δεν μπορεί να το περιγράψει. Αυτό. Και θα σε έχω αφήσει μόνος σου, γιατί εγώ θα λείπω και θα κάνεις ένα καραόκε. Ναι, σωστά.
Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό, η αλήθεια είναι, γιατί τώρα είναι συμβαίνει πριν το meetup, το Ναι, οποίο ναι. έχει γίνει την ώρα που βγαίνει το επεισόδιο. Η αλήθεια είναι πως όσες φορές έχουμε κάνει καραόκι έχει πάει πολύ καλά. Ναι, η λογική ήταν να είναι λίγο πιο διαδραστικό, έτσι, λίγο να δούμε κάποια πράγματα που είχαμε κάνει λάθος στο παρελθόν και αυτά. Και Ναι. δεν ξέρω, έχω στο μυαλό μου κάπως να το κάνω πιο διαδραστικό. Θα δούμε πώς έχει βγει αυτό και πώς Ναι. τελικά το φαντάζομαι. Οπότε Ωραία. δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, γιατί Ωραία, είναι πολύ χύμα στο μυαλό μου. θα το συζητήσουμε off camera. Θα το συζητήσουμε off camera, θα το συζητήσουμε σίγουρα σε επόμενο επεισόδιο, ενώ επόμενο από αυτό που θα έχει όντως γίνει, να δω πώς έχει πάει κιόλας. Αλλά αυτό, μάλλον μετά το Πάσχα θα είμαι στο Vilnius, στην Λιθουανία, θα πάω να κάνω μια ομιλία εκεί. Τέλεια. Στο PyCon Lithuania, το οποίο τώρα το κλείνω, αλλά νομίζω ότι μέχρι να βγει το επεισόδιο θα έχει. Δεν ξέρω αν θα έχει ανακοινωθεί βασικά, αλλά δεν πειράζει. Okay. Δεν το μάθω ποτέ. Φαντάζομαι δεν μιλάνε ελληνικά αυτοί που είναι στο PyCon Lithuania. Οπότε. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι και κάτι τραγικό, φίλε. Δεν είναι και κρατικά μυστικά η αλήθεια. Ναι. Ισχύει. Τι άλλο, προσπαθώ να σκεφτώ τώρα. Τι ομιλία θα δώσεις? Θα μιλήσω λίγο. Είχα κάνει πιο παλιά μια ομιλία που είχε να κάνει με την Python και το parallel σε σχέση με το concurrent programming και πώς το concurrent programming εισάγεται στην Python μέσω του Async.io. Και τώρα πλέον που το Async.io έχει αρκετά καλή υποστήριξη μέσα στο Django. Θα μιλήσω πιο συγκεκριμένα για Django, ποια πράγματα γίνονται από Async.io, ποια γίνονται εκτός Async.io. Όλα δεν είναι πλέον και Async μέσα στο Django, έχει μείνει τίποτα που δεν είναι. Νομίζω ότι τελευταία φορά που έχω κοιτάξει τα πιο σημαντικά. Νομίζω και αυτό είναι. Πλέον παίζει να είναι σχεδόν όλα. Απλά ήθελα λιγάκι να το δω λίγο σαν και πιο βαθιά. Δηλαδή, κάποια γίνονται async περίπου, γιατί στην πραγματικότητα γίνονται κάποια πράγματα σε threads από πίσω, τα οποία τα καλύπτουν με async.io το Django και έχει γενικά ένα παιχνίδι εκεί πέρα λίγο πηγαίνει, και νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον. Και να το δούμε και λίγο πιο πολύ στο γιατί εγώ να κάνω μια τέτοια εφαρμογή. Έχει πλάκα ή οτιδήποτε άλλο, αλλά πότε αυτό με βοηθάει, γιατί με βοηθάει και ούτω καθεξής. Άρα λιγάκι μια έτσι πιο σφαιρική εικόνα του πράγματος αυτού. Τώρα τι στην ομιλία. Υπήρξε πάντως μια πολύ μεγάλη πίεση, νομίζω, από την κοινότητα και στην Python και στο Django να υιοθετήσουν το Async.io μοντέλο. Ισχύει. Το οποίο, για όσους δεν ξέρουν, πολύ συντομία να το εξηγήσουμε. Αυτό. Πρακτικά τι γίνεται. Το Async.io παίζει πάνω σε αυτό που λέμε event loop. Άρα δηλαδή υπάρχει αντί να έχω πολλές διεργασίες οι οποίες τρέχουν παράλληλα και η οποία κάθε μία από αυτές εξυπηρετεί ένα request το οποίο έρχεται, μπορώ εγώ πλέον να έχω μία διεργασία η οποία να εξυπηρετεί πολλά request ταυτόχρονα και όχι παράλληλα. Αυτή είναι η βασική διαφορά αυτών των δύο, όπου αυτά τα request καθώς έρχονται ξεκινάνε να εξυπηρετούνται και τη στιγμή που χτυπάνε το δίκτυο ή το δίσκο ή κάτι το οποίο έχει interrupt πρακτικά στον επεξεργαστή. Η επόμενη διεργασία πάει και συνήθως και τρέχει. Οπότε έρχεται ένα request, αυτό το request πάει να χτυπήσει τη βάση, φεύγει από την λούπα, μπαίνει το επόμενο request, ας πούμε, και όλα αυτά τα πράγματα γίνονται κάπως ταυτόχρονα. Το οποίο νομίζω ότι η μεγάλη διαφορά του ταυτόχρονου, του concurrent, σε σχέση με το parallel, με το παράλληλο, είναι το ότι όταν έρθει η ώρα εγώ να μιλήσω με το δίκτυο, το κάνω με τέτοιο τρόπο που αυτό γίνεται in the background, αλλά εγώ λέω κιόλας στην Python εκείνη τη στιγμή, πάρε τον έλεγχο. Σωστά. Μέχρι εγώ να είμαι έτοιμος. Οπότε αυτό, πίσω ας πούμε στο πώς το μαθαίναμε στα λειτουργικά συστήματα, είναι αυτό το οποίο λέμε είναι non-preemptive. Δηλαδή το ίδιο το πρόγραμμα ξέρει πότε πρέπει να παραδώσει τον έλεγχο γιατί περιμένει κάτι. Σωστά. Ενώ στο parallel programming και γενικά στο πιο τυπικό μοντέλο υπάρχει ένα ρολόι του επεξεργαστή, ας πούμε, το οποίο αποφασίζει πότε κάνει τι σε κάθε πυρήνα. Το οποίο ισχύει έτσι κι αλλιώς. Απλώς τι λέμε στο Async.io, αν καταλαβαίνω καλά, ότι αν εγώ έχω ένα πυρήνα, αυτός είναι ένας τρόπος να τον αξιοποιήσω ακόμα καλύτερα. Σωστά, γιατί βασικά αυτό δουλεύει πάρα πολύ καλά σε εφαρμογές οι οποίες έχουν πάρα πολύ I.O. Δηλαδή ανταλλάσσουν δεδομένα είτε με το δίκτυο, είτε με το δίσκο, είτε με κάποια άλλη εξωτερική κατάσταση. Γιατί αντί εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, όσο εγώ κάνω ένα query στη βάση σε ένα τυπικό σενάριο του Django, αυτό το pros εκείνη τη στιγμή έχει όλα τα resources πάνω του και είναι απλά παγωμένο και απλά περιμένει τη βάση να απαντήσει. Ενώ στο Async.io εγώ μπλοκάρω μεν όλο το σύμπαν τη στιγμή που εγώ κάνω έναν υπολογισμό. Δηλαδή, άμα έχω για παράδειγμα κάτι το οποίο είναι υπολογιστικά δύσκολο και το κάνω πάνω στο main event loop,
τότε αυτό θα μπλοκάρει όλα τα requests που υπάρχουν στο σύστημα. Γιατί κανένα request, ακόμα και αν έχουν γυρίσει τα δεδομένα, δεν θα μπορέσει εκείνη τη στιγμή να μπει και να τρέξει. Οπότε, αν εγώ υπολογίζω μαθηματικά εκείνη τη στιγμή. Μάλλον το async.io δεν είναι η καλύτερη λύση. Αλλά αν εγώ κάνω 3 queries στη βάση, ένα στο Redis και κάπου αλλού. Ή έχω 10 APIs που πρέπει να μιλήσω. Σωστά, τότε αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ πιο συμφέρον, ας πούμε, να το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Ωραία, οπότε θα πεις παραπάνω γι' αυτό στην παρουσίασή σου. Ναι, εντάξει, ενώ μπορούμε να μιλάμε. That's the gist of it, ας πούμε. Ναι. Αυτό είναι λογική. async.io το gist. Ναι. Ουσιαστικά, βασικά μπορεί να, αν κάποιος ενδιαφέρεται κυρίως για το async.io και όχι τόσο πολύ το πώς αυτό εφαρμόζεται στο Django, έχω την ομιλία που είχα κάνει στο OpenConf, που είναι και recorded. Είναι νομίζω η μόνη ομιλία που έχω κάνει recorded, γιατί ήταν τότε που το OpenConf ήταν online. Ναι. Και ο τρόπος που νομίζω σωστά είχαν επιλέξει είναι ότι έπρεπε να γράψεις την ομιλία και να τη στείλεις. Ναι. Δεν είχε νόημα να την κάνεις σε πραγματικό χρόνο και να έχεις και τα κακά του πραγματικού χρόνου και τα κακά του online. Είδα ένα meme σε Twitter ενώ ετοιμαζόμουν να έρθω εδώ. Για πες. Και ήταν ένα meme από το Interstellar που δεν ξέρω αν το έχεις δει. Το Interstellar είναι αυτό το μαύρες τρύπες με τον Matthew McConaughey που είναι και το ότι ξέρεις, ένα λεπτό εδώ είναι ένας χρόνος, ας πούμε, στη γη και τέτοια. Και έχει μια φωτογραφία του Matthew McConaughey από εκεί που λέει από κάτω όταν νομίζει ότι ο COVID είναι πριν από 2 χρόνια, αλλά στην πραγματικότητα είναι πριν από 5. Ακραίο. Ναι, ακραίο. Είναι πριν από 5 χρόνια, man. Πω ρε φίλε, είναι πολύ καιρός. Ναι. Γενικά είμαι πάρα πολύ κακός με το να υπολογίζω το πότε κάτι έχει συμβεί. Δηλαδή, αν μου πεις πότε κάναμε αυτό, δεν μπορώ εύκολα να το. Όπως σου είπα πριν 13 χρόνια υλοποίησες την πρώτη version του Sirix, του Reverse Proxima σε Python Twisted. Η αλήθεια είναι ότι έχουν περάσει πολλά ναι. αγχωτικά πολλά χρόνια. Ναι. Αλλά εντάξει, είναι ωραία όμως αυτά να τα θυμάσαι. Δηλαδή. Ναι, αλλά ο COVID είναι εκεί πέρα που τερματίζω. Δηλαδή δεν. Ναι, γιατί ήταν intense. Ήταν πολύ έντονα μονότονο όλο αυτό. Δηλαδή, ήταν μέρα της μαρμότας αναγκαστικά για πολύ καιρό, οπότε επειδή δεν διαφέρουν πολύ οι μέρες μεταξύ τους, τη μία έχω κίνηση, την άλλη δεν έχω κίνηση. Τη μία πήγα στο ένα μαγαζί, την άλλη πήγα στο άλλο μαγαζί. Δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο, οπότε όλες οι μέρες μοιάζουν μεταξύ τους. Άρα εγώ θεωρώ ότι επειδή ο εγκέφαλος δεν έχει πολύ diff από όλα αυτά. Έχει κάνει compress. Κάνει compress, αλλά δίνει βαρύτητα σε όλα αυτά. Δηλαδή, ότι όλα αυτά προσθέτουν και δίνουν βαρύτητα τελικά σε μία μνήμη η οποία μοιάζει πάρα πολύ. Αυτή είναι η δική μου έτσι, εκτίμηση. Γιατί... Δεν έχω την παραμικρή ιδέα, αλλά μου αρέσει. Θα το αγοράσω. Το αγοράζω, ναι. Θα το αγοράσεις. Τι άλλο. Αυτά νομίζω σχετικά τώρα σε νεάκια και τέτοια. Οπότε θες να πάμε λίγο πίσω στην αναβλητικότητα. Έχω και κάτι άλλο που θα ήθελα να πιάσουμε. Μήπως να το αναβάλουμε λίγο. Θες να το αναβάλουμε για το τέλος του επεισοδίου. Θα ήταν πολύ γαμάτο. Με τίποτα, γιατί δεν το κάνουμε ποτέ. Ναι, για πάμε εκεί. Ωραία. Καταρχάς έχουμε κάνει κι άλλο ένα επεισόδιο για την αναβλητικότητα, αλλά θεωρώ ότι ποτέ δεν μπορούν να είναι αρκετά τα επεισόδια για την αναβλητικότητα. Και θα πω, θα αναβάλω λίγο την έναρξη της συζήτησης και θα πω ότι το φοβερό ήταν όταν κάναμε το επεισόδιο για την αναβλητικότητα, μας στέλνει μια screenshot το Θανάση στο YouTube που το βάζει στο Watch Later. Ναι. Θανάση, το έχεις δει το επεισόδιο? Γαμάτο. Ναι. Εμένα θεωρώ ότι με πιάνει τι γίνεται. Έρχεται κάποια στιγμή που μου πέφτουν λίγο πολλά τα πράγματα. Και πνίγομαι για λίγο σε μια κουταλιά νερό. Και ξεκινάει μια χιονοστιβάδα που θα κρατήσει τουλάχιστον 1 μήνα σε μένα. Μπορεί και 2. Δεν το έχω τοποθετήσει τόσο πολύ χρονικά το μετά, αλλά σίγουρα εμένα είναι 2 στιγμές που με πιάνει κυρίως η αναβλητικότητα. Είναι η στιγμή που πνίγομαι σε μια κουταλιά νερό, δηλαδή έχουν πέσει 500 μικρά πράγματα. Συνήθως είναι πάρα πολλά μικρά. Ναι. Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία μπορεί να βγουν και σε μισή μέρα. Δηλαδή δεν είναι ότι είναι. Απλά είναι 50. Και εκεί απλά κάπου ζορίζομαι. Και το δεύτερο είναι που με πιάνει με πιο μεγάλα projects είναι όταν ενθουσιάζομαι για κάποιο λόγο, θέλω να κάνω κάτι με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Ξέρεις, αυτό θα μας οδηγήσει στο δεύτερο κομμάτι της συζήτησης. Τέλεια. Και θα δεις μετά. Όπου εκεί πέρα απλά έχω στο μυαλό μου. Ναι. Θέλω αυτό. Τώρα, ας πούμε, κάναμε στο Remote Work Cafe, παίζαμε με το προγραμματικά SEO. Ναι. Άμα Ευχαριστούμε Κώστα. Ευχαριστούμε Κώστα. Αλλά άμα δεις το PR,
έχει 3 ή 4 φάσεις. Έχει την πρώτη φάση που λέει απλά θα κάνω slugs. Έχει τη δεύτερη φάση που λέει θα τα κάνω και λίγο πιο έξυπνα εκεί. Δεν το παρατήρησα αυτό. Έχει την τρίτη φάση που. Δηλαδή, πρακτικά μπαίνανε και μετά φτιάχνουν γι' αυτό. Δηλαδή, και ευτυχώς, μάλλον, επειδή δούλευα βράδια και όχι μέρες σε αυτό. Οπότε η φάση ήταν. Ξέρω ότι τώρα θέλω να δουλέψω. Δηλαδή δεν το έκανα κάθε βράδυ, ούτε το έκανα επειδή έπρεπε να το κάνω. Το έκανα οπότε. Γούσταρε. Είχα όρεξη. Οπότε και αυτό πιστεύω ότι βγήκε. Αλλά όταν αυτό μου συμβαίνει σε πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν, εκεί πέρα γίνεται. Το χαμός. Δηλαδή. Οπότε αυτές είναι οι δύο εκφάνσεις, ή τουλάχιστον αυτές έχω εντοπίσει εγώ σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό που συμβαίνουν σε μένα. Και νομίζω ότι ο τρόπος που λύνεται κάθε μία είναι λίγο διαφορετική που τις προσεγγίζω εγώ. Εσύ δεν ξέρω, πέρα από την πρώτη, ας πούμε, έχεις κάτι. Έχω και μια περίοδο όταν πρέπει να μιλήσω με κάποιον άνθρωπο, να επικοινωνήσω που βαριέμαι, με σκίζει αυτό το πράγμα. Και άμα μαζευτούν 3-4 τέτοιοι μαζί, θα μου πάρει τα πάντα μπάλα. Δεν έχω βρει ακόμα τρόπο να διαχειρίζομαι αυτό τις επικοινωνίες οι οποίες με κουράζουν. Γιατί, ρε φίλε, γενικά, αλήθεια σου το λέω, είμαι κοινωνικό παιδί, με ξέρεις, είμαι επικοινωνιακός. Είναι μερικές επικοινωνίες οι οποίες μου είναι απλά taxing. Δηλαδή, ξέρω ότι θα πρέπει να σηκώσω να μιλήσω ένα τηλέφωνο το οποίο θα μου αντλήσει όλη την ενέργεια της ημέρας για μαλακισμένους λόγους. Συνεννοήσεις του κόλου, λέω ένα, καταλαβαίνει δύο άλλους και πρέπει να τα πούμε 15.000 φορές και την επόμενη μέρα να το έχει ξεχάσει. Με σκίζει αυτό το πράγμα. Θεωρείς δηλαδή ότι γι' αυτό δεν έχουμε αλλάξει προγράμματα Κοσμοτέ από τον Σεπτέμβριο που το έχουμε αποφασίσει? Όχι, αυτό είναι αναβλητικότητα, γιατί αυτό φαντάζομαι ότι απλά θα το κάνουμε. Θα πάμε Κοσμοτέ Νίο, τελείωσε. Ναι. Μη σου πω, μπορούμε να πάρουμε τηλέφωνο, φαντάζομαι, και μετά το βίντεο εδώ. Έτσι, για να το κάνουμε. Ναι, μωρέ. Δεν ξέρω αν το έχεις αυτό με την επικοινωνία. Με κάποιες επικοινωνίες οι οποίες συνήθως δεν είναι τόσο πολύ η ασυνεννοησία. Βασικά είναι και η ασυνεννοησία, η αλήθεια. Είναι ένα από αυτά. Ένα σημαντικός παράγοντας είναι ότι ο άλλος είναι μαλάκας. Δηλαδή υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος είναι μαλάκας. Είναι μαλάκας, ρε παιδί μου. Δηλαδή θα σε ζαλίσει, θα σου. Ναι, με σκίζει αυτό. Με σκίζει όμως. Δηλαδή αυτές οι επικοινωνίες όντως με διαλύουν για μένα. Δηλαδή απλά συνήθως αυτές πέφτουν στην πρώτη κατηγορία. Δηλαδή άμα έχω 2-3 τηλέφωνα και 2 emails και 5 τέτοια τα οποία δεν θέλω να κάνω. Με διέλυση. Μπορεί να κάτσω όλη μέρα και να κοιτάω το ταβάνι. Είναι απίστευτο. Εγώ το παρατηρώ, το καταλαβαίνω στον εαυτό μου, όταν με παίρνει κάποιο τηλέφωνο και κοιτάζω και βλέπω ποιος είναι. Εκεί είναι που το νιώθω, να ξέρεις. Χαλάει η διάθεσή σου όλη. Ναι, και λέω, δεν το πιστεύω, αλήθεια τώρα. Ναι. Κοινή, ας το πούμε, παλιοί συνεργάτες. τέτοια πράγματα. Αλλά αυτό είναι κάτι που θέλω λίγο να παλέψω, γιατί οτιδήποτε είναι τεχνικό και μπιζνεσικό εντελώς, περιμένω τη στιγμή που θα εμφανιστεί ο χρόνος. Δεν θέλω τόσο κουράγιο σε αυτό. Χρόνο θέλω. Οι μαλάκες θέλουν κουράγιο. Ναι, θέλουν. Ναι. Και αυτό είναι που δεν έχω μερικές φορές. Δηλαδή τώρα, και θα πάω και στο επόμενο, και εγώ για παράδειγμα θέλω κάποια πράγματα, ειδικά είχαμε κάνει ένα άρθρο κάποια στιγμή για ένα fail, ρε παιδί μου, που κάναμε με ένα πελάτη μας, που παραδώσαμε μια δουλειά in time, αλλά η οποία δεν ήταν καλή. Και αυτό, τέλος πάντων, δεν θέλουμε να το ξανακάνουμε. Οπότε, πλέον και εγώ προτιμώ να πάρω την ευθύνη πράγματα να πάνε πίσω και να παραδώσουμε κάτι για το οποίο είμαστε περήφανοι. Ναι. Και να το αναβάλουμε, αλλά όχι, ρε παιδί μου, επειδή θα ξυνόμαστε, αλλά επειδή όντως πρέπει να γίνει με έναν ωραίο τρόπο. Ναι. Με αυτό είμαι ok, να ξέρεις πλέον. Και εγώ είμαι ok, απλά πολλές φορές. Δεν μιλάω για τελειομανία. Ναι, εκεί είναι πολύ εύκολο να. Εγώ τουλάχιστον πέφτω πάρα πολύ συχνά σε αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να είναι ξεκάθαρη διαφορά του έχω ψηλά standards και τα πράγματα πρέπει να είναι τέλεια. Ναι. Η τελειομανία. Αυτό δεν νομίζω ότι είμαι ο πρώτος που το λέει. Νομίζω πρώτη φορά έχω δει τον Gary V να το λέει και νομίζω ότι έχει δίκιο σε αυτό. Η τελειομανία είναι sugar coating για ανασφάλεια. Δεν είναι τίποτα παραπάνω. Είναι μόνο αρνητικό η τελειομανία. Αυτό το οποίο είναι θετικό είναι τα ψηλά standards. Δηλαδή, ξέρεις τι, δεν είναι ότι εγώ δεν πρέπει να μπορώ να βρω ψεγάδι,
αλλά εγώ από εδώ και πάνω. Αλλά Ναι. αυτό δεν είναι συναισθηματικό. Συναισθηματικό είναι εγώ να νιώθω καλά να παραδώσω. Αλλά ο πύχης είναι γνωστός και συμφωνημένος. Έχει μια διαφορά αυτό, γιατί αυτό είναι κάτι που ακόμα και αν είναι πάρα πολύ ψηλό, λες ότι εγώ αν κάνω 1, 2, 3, 4, 5, 100, I'm done. Mm-hmm. Ξέρεις πότε τελειώνει. Εγώ είναι πολύ εύκολο να πέσω σε snowball effect εκεί πέρα. Δηλαδή είναι και να πω και λίγο ακόμα, και λίγο ακόμα, και λίγο ακόμα, και λίγο ακόμα. Και θέλει δουλειά αυτό, έτσι. Θέλει πολύ πειθαρχία. Και αυτό, πρόσεξε, μας φέρνει στο δεύτερο κομμάτι που θέλω να συζητήσουμε. Αν θες να πούμε και για την αναβλητικότητα και άλλο μπορούμε, αλλά το δεύτερο που θέλω να συζητήσω και που θεωρώ ότι το έχουμε. Και αλήθεια δεν το λέω για να ευλογήσουμε τα γένια μας, αλλά αυτό μάλλον πιο πολλές φορές μας έχει κάνει κακό, παρά καλό, in the short term τουλάχιστον, είναι το φιλότιμο και το να πούμε ότι ξέρεις τι, αυτό πρέπει να είναι έτσι. Δηλαδή, είναι η στιγμή που έχει τύχει πολλές φορές κάτι να μην το έχουμε προδιαγράψει από την αρχή. Ναι. Και έρχεται η ώρα να παραδώσουμε και συνειδητοποιούμε ότι πρέπει να βάλουμε λίγο χρόνο παραπάνω για να γίνει όπως πρέπει. Αυτό είναι καλό και κακό. Είναι κακό σίγουρα γιατί αυτό, όπως σωστά είπες, in the short term, δηλαδή στο άμεσο μέλλον, δεν θα το πληρωθείς ποτέ. Ναι. Δηλαδή είναι κάτι. Είναι σίγουρο ότι δεν θα το πληρωθείς. Τέλος. Ναι. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι τελικά αυτή η επένδυση όμως αποδίδεται. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο. Καταρχάς, η άλλη πλευρά του εισπράττει 100%. Σαν ένα μαλάκας άλλο. Ναι, ξέρω ότι είναι μαλάκας, αλλά με αυτό δεν θες να σου πω κάτι. Δεν θες να έχεις συνέχεια. Αυτό το κάνεις για σένα. Δηλαδή το κάνεις για σένα, το κάνεις γιατί λες ότι δεν αξίζω να παραδώσω κακή δουλειά. Γιατί είναι τιμωρία στον εαυτό σου να μην παραδίδεις καλή δουλειά, θεωρώ. Εκεί όμως έρχεται και λέει το πόσο μακριά θα πας. Σωστά. Δηλαδή πρέπει κάπως να βρεις έναν τρόπο ώστε να ισορροπήσεις το ποια από αυτά τα πράγματα θα κάνεις και ποια θα πεις ότι ναι, συμφωνώ ότι αυτό είναι καλύτερο ή αυτό είναι χειρότερο, αλλά κάπου εδώ πρέπει να σταματήσουν. Γιατί πάντα θα υπάρχει κάτι το οποίο είναι καλύτερο. Δηλαδή πάντα σε κάθε στιγμή ενός προϊόντος, άμα βάλεις δύο συνθήκες και δύο καταστάσεις διαφορετικές, μία θα είναι καλύτερη. Και το πιθανότερο είναι ότι η καλύτερη κατάσταση είναι αυτή που δεν έχεις εκείνη τη στιγμή υλοποιημένη. Άρα πρέπει να δεις πόσο μεγάλη σημασία έχει αυτό ή πόσο. Δηλαδή, εκεί πέρα έρχεται αυτό που εγώ νομίζω. Αυτό που εγώ σκέφτομαι και νομίζω και εσύ, μάλλον να το πω πιο σωστά, είναι ότι πολλές φορές βγάζουμε κάτι το οποίο είναι με τον συμφωνημένο τρόπο και λέμε, όχι. Είναι γάμισέτα. Δεν πρέπει να υπάρχει αυτό το πράγμα εκεί πέρα. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ εξόφθαλμα. Στη δικιά μας κρίση, έτσι, που μπορεί για κάποιον άλλο να μην έχουν τόσο πολύ μεγάλη σημασία. Αλλά στη δικιά μας κρίση κάτι δεν πρέπει να είναι έτσι. Ρε παιδί. Το sign up, για παράδειγμα, πρέπει να βάλω το email, ξέρω εγώ, με το ίδιο case σχέση με πριν. Ναι. Είναι μαλακή αυτό. Ναι, αυτός έβαλε με κεφαλαία το email και μετά το βάλε μικρά. Ναι. Αλλά for fuck's sake, δεν πρέπει να υπάρχει αυτό. Θα σου πω τι πιστεύω. Είναι. Περίμενε. Να συλλέξω λίγο τη σκέψη μου. Να περισυλλεχθώ. Anyway. Μην περισυλληχθείς. Ναι. Πάμε, πες. Απλά πες. Λοιπόν, μίλα. Πρόσεχε να δεις τι γίνεται. Θεωρώ πως. Κάτι που σου έλεγα και στον δρόμο να πέραμε τους καφέδες. Ένας σημαντικός λόγος που μας πληρώνουν άνθρωποι και γενικά πιστεύω οι άνθρωποι πρέπει να πληρώνουν ο ένας τον άλλον είναι για την άποψη που έχει στο πώς πρέπει να γίνονται τα πράγματα. Και από ένα σημείο και μετά αυτό δεν νομίζω ότι μπορείς εντελώς να το βάλεις σε κουτάκια. Δηλαδή θεωρώ ότι από ένα σημείο και μετά είναι ένα εσωτερικό fine-tuning του τι είναι ποσοτικό και τι είναι ποιοτικό και πού κολλάει αυτό. Χρειάζεται μια καλή αίσθηση του τι είναι ένα επιπλέον feature, μια επιπλέον δυνατότητα και τι σαν δουλειά στην πραγματικότητα επηρεάζει την ποιότητα του τελικού αποτελέσματος. Τι θέλω να πω. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι το να δέχομαι εγώ case insensitive emails
Είναι features, δεν πειράζει, γιατί. Καλά, αυτό μπορεί να είναι και λίγο ατυχές στο παράδειγμα, γιατί by spec είναι και insensitive τα emails, αλλά. Κάτσε να σκεφτώ κάτι που ίσως είχαμε κάνει. Ωραία, το έχω. Έχουμε να κάνουμε μια εφαρμογή για μια startup που τώρα έρχεται η ώρα να βγει. Δεν ξέρω, αλήθεια, δεν τη θυμάμαι παίξω τη συμφωνία. Δεν ξέρω αν έχουμε συμφωνήσει να έχει μέσα σωστό robots.txt και sitemap. Σωστά. Εντάξει, θα έχει. Ναι. Θα έχει γιατί είναι σωστό να έχει. Κάποιος μπορεί να πει ότι ξέρεις τι, δεν συμφωνήσαμε αυτό το website να είναι έτοιμο να πάει να το κρολάρει όλος ο γόγλης. Δεν το έχουμε βάλει στη συμφωνία. Κάναμε κάποια πράγματα παραπάνω που μας είπατε. Τα βρήκαμε έτσι, τα βρήκαμε αλλιώς. Αυτό δεν θα γίνει. Δεν ξέρω τι πιστεύεις. Εγώ πιστεύω ότι αυτά πρέπει να τα κάνουμε. Ναι, πρέπει να αφιερώσουμε μία μέρα να γίνουν σωστά. Ισχύει. Κάποιος θα έλεγε ότι είναι παραπάνω feature. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι παραπάνω feature. Εγώ πιστεύω ότι είναι μέρος ότι χαρακτηρίζει την ποιότητα του τελικού αποτελέσματος. Ναι. Και θεωρώ πως αυτή η άποψη που μοιραζόμαστε εμείς οι δύο είναι η ειδοποιώς διαφορά που κάνει κάποιον να θέλει να δουλέψει μαζί μας. Mm-hmm. Το τι εμείς θεωρούμε ποιότητα και τι θεωρούμε ποσότητα. Ισχύει. Δηλαδή κάποια πράγματα που δεν λέω ότι θα τα έχουμε προβλέψει όλο από την αρχή και από την αρχή θα πούμε ότι τα πάντα θα γίνουν, αλλά αν κάτι προκύψει στην πορεία και χρειάζεται να γίνει, ναι, και είναι σωστό να γίνει, ναι, θα γίνει. Και εκείνο που είναι το κομμάτι του φιλότιμου, δηλαδή σκέφτεσαι, πρέπει να γίνει. Νομίζω ότι έχει να κάνει βέβαια πιο πολύ και με το... Είναι και λίγο ψυχολογική μαλακή αυτό δικιά μας. Δηλαδή, ναι. Εγώ δυσκολεύομαι να πάω και να πω αυτό το κάναμε εμείς και αυτό να μην είμαι περήφανος γι' αυτό. Αυτό πρέπει να είναι η ειδοποιώς διαφορά. Αν ο καθένας από εμάς δίνει κάτι για το οποίο δεν είναι περήφανος, τελικά όλοι θα δίνουμε την ίδια μαλακία. Mm-hmm. Και τι θέλω να πω. Δεν το λέω λέγοντας ότι εμείς εδώ κάνουμε την καλύτερη δουλειά. By the way, πιστεύω ότι κάνουμε την καλύτερη δουλειά για χίλιους δύο λόγους. Όπου λέγαμε και πριν. Από το πόσο βαθιά μπορούμε να μπούμε τεχνικά και να κάνουμε πράγματα που κάποιοι μπορεί να μην πιστεύουν ότι γίνονται τόσο απλά, π.χ. πάρα πολύ αποδοτικές αναζητήσεις στην Postgres, μέχρι το άμα στείλουμε κάτι, το πόσο λίγο χαλάει αυτό το πράγμα και πόσο rock solid είναι το software το οποίο δίνουμε. Αλλά ο καθένας εν τέλει πρέπει να βάζει το χαρακτήρα του, γιατί σίγουρα υπάρχουν και πράγματα τα οποία κάποιος μερακλής κάτι και ασχολείται και δίνει, τα οποία εμείς αυτή τη στιγμή δεν τα έχουμε στα ανακλαστικά μας. Ναι. Και κάποια που ταιριάζουν σε κάποιον και κάποιοι δεν ταιριάζουν σε κάποιον άλλον. Γιατί ξέρεις κάτι, εμείς θα φροντίσουμε αυτό το πράγμα για το sitemap και το robots.txt και ο άλλος θα πάρει την γκουγκλοποιημένη εφαρμογή του έτοιμη για τη startup του. Αλλά μια εταιρεία που κάνει B2B enterprise software, χαίστηκε. Δεν σημασία έχει. Ναι. Αλλά αυτή που κάνει B2B enterprise software, κάποιος μπορεί να σου πει, ξέρεις τι, εγώ δεν δέχομαι να ζω σε εφαρμογή που δεν παίζει πίσω από όλα τα VPNs. Λέω εγώ. Κάτι έχει που τον χαρακτηρίζει, ρε παιδί μου, Ναι. που βάζει το δικό του πύχη. Και θεωρώ ότι έτσι πρέπει να κάνουμε όλοι. Και έχει να κάνει και με το τι έχει σημασία κάθε φορά, έτσι. Γιατί μπορεί σε μία περίπτωση σημασία να είναι η εφαρμογή να μην χαλάσει ποτέ, αλλά σε άλλη περίπτωση να είναι η εφαρμογή να μπορεί να γίνει εύκολα εξώφυλλο σε ένα περιοδικό ή σε κάτι. Δηλαδή, μπορεί να είναι πολύ διαφορετική ο ρόλος της και ο σκοπός της. Είχαμε μια συζήτηση πριν ανοίξουμε την κάμερα. Που μου λες, ρε φίλε, πώς γίνεται τα laptops της Apple να είναι τόσο unbeatable? Ναι, είναι. Γιατί τη νοιάζει. Γιατί τη νοιάζει να είναι unbeatable τα laptops. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Όλα τα άλλα έχει τις πατέντες και αυτά. Αυτά είναι μαλακίες. Όχι, αυτά είναι μαλακίες. Πότε οι πατέντες τώρα κάνανε? Αυτά είναι μαλακίες. Το γιατί κάποιος δεν μπορεί να κάνει ένα trackpad της προκοπής εδώ και 20 χρόνια δεν είναι θέμα πατέντας. Ρε, δεν υπάρχει. Ωραία. Εδώ θα δώσω ένα disclaimer. Δεν έχω χρησιμοποιήσει laptop χωρίς Nvidia κάρτα γραφικών. Ωραία. Άρα λοιπόν μπορεί, γιατί πολλοί λένε ότι η Nvidia φταίει γι' αυτό. Αλλά δεν γίνεται να μην υπάρχει υπολογιστής που να μπορεί να διαχειριστεί 5 γαμμένα παράδειγμα άνετα. Δηλαδή είναι 2025. Δεν γίνεται αυτό. Έχεις δει ποτέ ένα laptop που να μην είναι Apple να έχει κάποιος και να το ζηλέψεις? Όχι. Ίσως. Ωραία, για πες.
Λοιπόν, είχε έρθει εδώ πέρα ένας φίλος και έχει πάρει ένα framer laptop. Framework. Λοιπόν, τα framework έχω ζηλέψει τα εξής. Έχω ζηλέψει το ότι όλα τα πάντα εκεί πέρα είναι κουτάκια, Ναι. αλλά δεν είναι η τελική κατασκευή μαλακία. Δηλαδή, είναι ρε παιδί μου, είναι solid αυτό το πράγμα. Και έχω πει ότι θα πάρω μόλις βγάλουν ARM επεξεργαστή, Ναι, γιατί ναι. πλέον δεν θεωρώ ότι υπάρχει λόγος να έχει Intel επεξεργαστές. Ναι. Δηλαδή, εντάξει. Όχι. Είναι αστείο, ειδικά σε φορτή συσκευή. Έτσι κι αλλιώς και Intel μάλλον μελλοντικά φαίνεται να πηγαίνει προς το RISC-V. Πολύ πιθανό. Δηλαδή, μάλλον πάει προς RISC αρχιτεκτονική, αλλά για συνέχισε. Όταν λοιπόν βγάλουν ARM, θα πάρω ένα framework laptop. Γιατί μ' αρέσει, καταρχάς μ' αρέσει το ότι μπορείς να το φτιάξεις μόνος. Και αυτό το παιχνίδι. Ναι. Ωραία. Το έχω δει να δουλεύει και δουλεύει σχετικά αξιοπρεπώς. Δεν έχει Nvidia κάρτα γραφικών. Okay. Πολύ σημαντικό. Πες να είναι. Ρε, εσύ, θέλω να μου πεις ποιος ήταν ο άνθρωπος ο οποίος σκέφτηκε το να κάνει hardwire το HDMI πάνω στην Nvidia κάρτα γραφικών, στο laptop μου. Πού έγινε αυτό? Στο laptop μου. Ναι. Το laptop το δεύτερο που έχω. Ναι. Lenovo. Είναι Lenovo ThinkPad, ναι. Δηλαδή, ποιος σκέφτηκε και είπε, έχω τη δυνατότητα να έχω την ενσωματωμένη κάρτα γραφικών της Intel και να δουλεύει ο υπολογιστής μια χαρά και να παίζει και HDMI και όλα, Ναι. ή την Nvidia. Και αντί να δώσω την επιλογή στον άλλον να διαλέξει τι θέλει, Ναι. θα το κάνω hardwire στην Nvidia. Άρα δεν μπορείς να έχεις δεύτερη οθόνη. Δεν μπορώ να το. Αυτές είναι οι μαλακίες που, για παράδειγμα, Τι μπορεί να γλίτωσε εκεί? η Apple δεν δέχεται να μπουν στα προϊόντα της. Είχε κάνει τη μία μαλακία, βέβαια. Ποια? Που είχε βάλει όριο στο πόσες οθόνες μπορείς να έχεις στα πρώτα M1. Ναι. Που νομίζω ότι ήταν μία ή δύο οθόνες maximum. Συν μία ήταν αυτό, ο over. Ναι, Δηλαδή, και αν έβαζες... το MacBook μου δεν μπορεί να έχει συν δύο οθόνες. Το οποίο καταλαβαίνω ότι ας πούμε εμένα δεν με νοιάζει. Μπορεί αλλά... να μην το σήκωνε, ρε φίλε, δεν ξέρω. Εντάξει, γιατί αλλά... σου λέει, περίμενε, εγώ θέλω να υποστηρίζω 4K. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά το M1 Pro το υποστήριζε. Άρα θεωρώ ότι ήταν μαλακία να βγάλεις ένα λάπτοπ το οποίο να έχει αυτό το handicap εκείνη τη στιγμή. Ναι, δεν ξέρω γιατί το έκανε. Αλλά λέω ένα παράδειγμα που για μένα θα ήταν αποδεκτό. Για το να πεις ότι εγώ το βάζω αυτό απλά για να πάρεις εσύ το Pro, το θεωρώ μαλακία. Δεν μ' αρέσουν εμένα αυτά τα οποία τον κόβεις τον άλλον χωρίς λόγο. Δηλαδή έχει το hardware και απλά το καπάρεις. Μακριά από μένα. Δεν συμφωνώ. Αλλά μπορείς να πεις ότι κοίταξε να δεις, εγώ ό,τι οθόνη βάζεις, επειδή ζούμε στο 2025 και μπορεί να έχεις 4K οθόνη, θέλω να την υποστηρίζω. Δεν θέλω να μου βάλεις δύο οθόνες και εγώ να. Ντρέπομαι. Και να σου πω, θα σου ρίξω σε Full HD, ας πούμε, δεύτερη. Ναι. Μία και καλή. Το ακούω. Αυτό όμως είναι μια επιλογή, ρε παιδί μου. Μπορεί κάποιος να διαφωνεί με αυτή. Το ακούω. Αλλά εγώ θέλω να υπάρχουν. Θέλω να υπάρχει άποψη. Θέλω να υπάρχει πύχη του καθενός στο κάθε τι. Κάποιος άλλος μπορεί να σου πει, ξέρεις τι. Εγώ δεν δέχομαι να πάρεις υπολογιστή 1.000 ευρώ και να μην σε αφήνω να βάλεις 15 οθόνες τη μία δίπλα από την άλλη. Full HD. 16 οθόνες όμως. Από την άλλη, μπορεί να πήγε μια Apple να έχει χαρακτηριστικά και analytics από όλους τους χρήστες που έχουν MacBook Air. Ναι. Και να είδε ότι όντως το 99,9% τα χρησιμοποιούν δύο εξωτερικές οθόνες. Άμα πάρεις MacBook Air, μάλλον δεν είσαι power user. Όχι, δεν είσαι. Το οποίο, παρεμπιπτόντως, το επόμενο μοντέλο το δικό σου είναι πάρα πολύ όμορφο. Ναι. Είναι διαφορετικό, είναι πιο τραγωνισμένο, αλλά είναι πολύ λεπτό. Είναι πιο μικρό από το Pro. Ναι. Κοίταξε, ρε φίλε, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος με το M1. Ο μόνος λόγος που θα ήθελα να πάρω καινούργιο υπολογιστή πλέον, αν και για μένα το Mac Mini είναι το καλύτερο από όλα, ο μόνος λόγος που θα ήθελα υπολογιστή είναι για να πάω τώρα να τρέξω τα μοντέλα. Ναι. Οπότε, μάλλον ο επόμενος υπολογιστής. Μνήμη μέχρι ιδέα. 256 GB RAM σκέφτομαι. Δηλαδή να μαξάρεις οτιδήποτε έχει και δεν έχει. Ναι, και 4 TB δίσκο. Εντάξει, αυτό δεν έχει τόσο σημασία πλέον, θα σου πω μετά γιατί. 10 Gbps δίκτυο. Ναι, εκεί διαφωνώ. Γιατί δεν θες εσύ να σου έχει 10 Gbps με τον NAS? Καταρχάς, έχει τόσα πολλά σημεία το δίκτυό σου στη μέση, τα οποία μπορεί να σου ρίξουν την ταχύτητα αυτή, που δεν θεωρώ θα τη χρησιμοποιήσεις. Έχει το NAS, ο οποίος NAS δεν το πρέπει να το υποστηρίζει. Ο δίσκος του NAS πρέπει να το υποστηρίζει.
Ναι, δεν θα μπορεί να διαβάσει. Εμείς δεν μπορούμε να γράψουμε. Εμείς, ας πούμε, για παράδειγμα που Ούτε να έχουμε. διαβάσουμε. Ναι. Δεν υπάρχει ανάγνωση. Δηλαδή, ούτε γιγαμπίτ δεν έχουμε Η αυτή τη στιγμή. ανάγνωση, ναι, όχι, δεν είναι γιατί. Έχεις δίκιο. Περίμενε. Σε διέλυσα τώρα λίγο. Όχι, ξέρεις, θέλω να δω. Επειδή εμείς στο NAS έχουμε βάλει μια NVMe cache, Δεν πιάνει. πρέπει να τη φτιάξουμε. Μου λέει ή απλά δεν πιάνει τόσο πολύ. Καταρχάς, δεν πιάνει σίγουρα στο γράψιμο. Γιατί μπορεί. Τι σκέφτομαι, εσύ γράφεις το επεισόδιο, μετά από το παίρνεις από τον υπολογιστή, το πετάς στο NAS, και εγώ να μπορώ να το τραβήξω μπαμ. Γιατί θα είναι στην cache επειδή το έχεις γράψει εσύ. Αυτό είναι που δεν ξέρω. Δεν πολύ παίζει αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, δεν έχω χρόνο να παίξουμε αυτό το μήνα, νομίζω. Όχι. Αλλά από Μάρτιο μπορούμε να το εξετάσουμε. Σίγουρα πριν την επόμενη σεζόν. Εύκολα. Ωραία. Τέλος πάντων, το μόνο μου. Ναι, δηλαδή το καταλαβαίνω, αλλά θεωρώ ότι κάποια πράγματα δεν χρειάζονται. Και το δίκτυο ηλίθιων δεν χρειάζεται. Απλά να σου πω, η επόμενη επιλογή είναι το 1 Gbps. Too little. Είναι 2025. Οκ, ναι, αλλά 1 Gbps ήταν το ίντερνετ ψάχναμε σε λίγο καιρό. έχουμε. Και εσύ κι εγώ. Εγώ έχω 200 ακόμα, δεν το έχω αλλάξει. Όντως, Μόλις τελειώσουμε. με έβαλες να πάρω γιγαμπίτ γραμμή. Όχι, θα το κάνω. Αλλά πρέπει να πάρω πρώτα να αλλάξω την τιμολόγηση του τηλεφώνου γιατί την έχω σε μένα. Okay. Κατάλαβες. Λοιπόν, οπότε θα το κάνουμε. Anyway, αυτό είναι το μόνο το οποίο σκέφτομαι. Δηλαδή να μπορεί να τρέξει. Εντάξει, όλοι κάνουν μαλακία. Και η Apple είχε αποφασίσει ότι είναι καλή ιδέα να βάλει κάτω από το ποντίκι, ας πούμε, τη θύρα. Ακόμα παίζει αυτό. Όντως. Δεν το έχει αλλάξει. Δεν το θεωρώ και τόσο. Εντάξει. Ρε, είναι τρελό. Εγώ, ας πούμε, το ποντίκι που έχω. Το οποίο είναι πολύ ωραίο, παρεμπιπτόντως. Δεν το προτείνεις μετά. Ναι. Το έχω μπροστά. Δηλαδή, άμα τελειώνει η μπαταρία, το βάζω και δεν είναι το πιο εύκολο να κουβαλάς και το καλώδιο μαζί, αλλά μπορώ να δουλέψω. Ναι. Δηλαδή, δεν πρέπει να έχω το άγχος ότι άμα μου χτυπήσει η μπαταρία πρέπει να το φορτίσω το βράδυ για να είναι εκεί διαθέσιμο αύριο. Όπως με ενοχλεί και στα ακουστικά, ας πούμε. Τα ακουστικά μου σταματά να δουλεύουν. Δεν μπορούν να φορτίζουν και να έχουν Bluetooth, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Μαλακία είναι. Ναι, μπράβο, έχεις δίκιο. Όπως δεν καταλαβαίνω γιατί, ας πούμε, τώρα θέλω να πω όλη την κρίνια μου. Γιατί η Bose έχει διαφορετικό, έχει mini jack και έχει κανονικό jack στα ακουστικά και δεν μπορείς να βρεις καλώδιο, άμα το χάσεις. Συμφωνώ. Θες να σου πω και κάτι ακόμα. Γιατί τα ακουστικά σου δεν παίζουν από USB-C. Ναι. Αυτό είναι ένα. Ξέρεις ότι συνειδητοποίησα ότι τα μόνο που παίζουν με USB-C είναι τα Beats. Δεν υπάρχουν άλλα ακουστικά. Αδύνατα. Όλα τα Bluetooth ακουστικά, όχι αυτά που είναι USB-C. Δηλαδή, ρε φίλε, δεν τρέπεσαι. Εκείνο το ερώτημα. Δίνεις τον άλλον ακουστικά 200 ευρώ. Δεν τρέπεσαι που έχουν USB-C για να φορτίζουν. Αφού το υποστηρίζει. Δεν τρέπεσαι να μην το κάνεις. Και όχι μόνο δεν τρέπεσαι. Δεν θες αυτά τα ακουστικά μέσα από USB-C που έχει μεγαλύτερο bandwidth από το jack. Έχω την εντύπωση έχει πολύ. Να έχεις lossless audio. Είναι lossless και full high definition, γιατί δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Γιατί δεν ξέρω τα πρωτόκολλα καλά στον ήχο πώς πάνε. Αλλά ο καλύτερος δυνατός ήχος αυτή τη στιγμή που μπορείς να έχεις είναι στα beats μέσω USB. Από το lossless. Ναι, δεν θες να δώσεις. Εσύ που είσαι η Bose, δεν ξέρω εγώ πια, η Bang & Olufsen. Πώς φεύγει αυτό από τα χέρια σου. Δεν ξέρω. Πραγματικά Who είναι. said okay to this? Ναι, δεν είναι περίεργο. Ναι. Είναι περίεργο. Και έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί είναι τα δύο πράγματα που μου ήρθαν έτσι. Η αναβλητικότητα και το άλλο το κάρφωσα στο μυαλό μου ως το φιλότιμο, ρε παιδί μου, αλλά μάλλον είναι ο ψηλός πύχης. Είναι ο ψηλός πύχης. Και γιατί. Πού τελειώνει πού τελειώνει ο υψηλός πύχης και πού μπαίνει μετά αυτό το οποίο λέμε perfectionism, τελειομανία. Εκεί είναι δύσκολο. Εκεί είναι πάρα πολύ δύσκολη η ισορροπία. Και εγώ συνήθως τη χάνω την ισορροπία εκεί πέρα. Γιατί απλά μπορώ να μπω Πού πιστεύεις? σε μια σκολικότρυπα και να μην βγω ποτέ. Για μιλάμε γι' αυτό. Δηλαδή, πώς καταλαβαίνεις ότι μπαίνεις στη σκολικότρυπα, ρε παιδί μου, και αρχίζεις να ταξιδεύεις στον χωροχρόνο endlessly, και πώς καταλαβαίνεις τελικά, ίσως και εκ των υστέρων, το που τελικά σταματούσε ο πολύ ψηλός πύχης που θες να έχεις. Ωραία, θα σου πω το παράδειγμα το πιο πρόσφατο που έχω, που βάζουμε τώρα σε έναν πελάτη μας. Ένα κομμάτι έχει ένα blog και κάποιες σελίδες για marketing και γι' αυτό χρησιμοποιούμε το Wagtail, που είναι ένα WordPress για Django, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή είναι καλό ή είναι μαλακία? Ωραία, οκ. Ας μην επεκταθώ τώρα. Θεωρώ ότι
έχει πολλές λάθος αποφάσεις. Ωραία. Και εκεί πέρα λοιπόν έρχεται η μαλακία. Και λέω θα τις διορθώσω αυτές τις λάθος αποφάσεις. Ωραία. Και αρχίζω λοιπόν τώρα. Αυτό αρχικά τι κάνει, σου δίνει ένα δικό του administration interface, δεν ενσωματώνεται άμεσα με τον Django. Το οποίο εκεί πέρα είναι το πρώτο που έχω πάθει εγώ 3 εγκεφαλικά και λέω δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει κάπως να βρω τον τρόπο να το χώσω εκεί. Μπορεί να γίνεται με κάποιο τρόπο. Μπορεί να γίνεται. Δεν υπάρχει πουθενά στα docs. Δεν το βρήκα εγώ. Δεν υπάρχει. Το ChatGPT γενικά έχω αρχίσει και ξενερώνω. Γενικά γυρνάω και ψάχνω στην Google πράγματα. Ναι, δεν μπορώ. Είναι πολύ πιο αργό για μένα να περιμένω να μου απαντήσει το ChatGPT παρά να ψάξω πράγματα στην Google. Στο Copilot. Ναι, και θα σου πω ποιο είναι το πρόβλημά μου. Το πρόβλημά μου είναι ότι στην Google μπορεί να κάνω πολύ πιο γρήγορα iterations. Okay. Δηλαδή, αν ψάξω κάτι λάθος, στην Google είναι φθηνό να ψάξω κάτι ακόμα. Okay. Στο ChatGPT πρέπει να το δοκιμάσεις. Πρέπει να το δοκιμάσω. Θα αργήσω να πάρω την απόφαση. Θα αργήσω να καταλάβω αν. Δηλαδή, δεν μπορώ με το που ξεκινήσει να μου απαντάει το ChatGPT να καταλάβω ότι μου λέει μαλακίες. Πρέπει να μου γράψει κάποια πράγματα για να το καταλάβω. Και αυτό είναι πάρα πολύ αργό. Και εκείνη τη στιγμή μπορώ να εκνευριστώ πάρα πολύ. Και θεωρώ ότι αυτό το πράγμα εκεί ίσως είναι που νικάει ο Copilot, ο Cursor. Γιατί ο Cursor σου λέει τις μαλακίες, αλλά γρήγορα. Για πες. Αλλά ναι, γενικά, όταν ψάχνω πράγματα, έχω πολύ λιγότερη εμπιστοσύνη όσο περνάει ο χρόνος στο ChatGPT για την απάντηση που μου δώσει. Okay. Άμα θέλω να κάνω πολύ εξερευνητικές ερωτήσεις, πολύ γενικού τύπου, αλλά άμα ξέρω περίπου τι ψάχνω, είναι πάρα πολύ αργό για μένα. Δηλαδή για τα πράγματα που χαζοξέρω. Θέλω να βρω για παράδειγμα πώς κάτι γίνεται στο Django. Με διέλυσε, δηλαδή είναι. Τέλος πάντων, πάμε πάλι πίσω. Το Wagtail λοιπόν έχει πάρα πολλές λάθος αποφάσεις. Κάποιες από αυτές τις λάθος αποφάσεις λοιπόν θέλω εγώ να τις βγάλω. Για παράδειγμα, σου δίνει το δικό του interface. Είχα φάει άπειρο χρόνο γιατί έλεγα δεν γίνεται, θέλω να το βάλω στο interface του Django, θεωρώ ότι είναι μαλακία. Για παράδειγμα. Για κάποιο λόγο σου δίνει το Django, κάνει integrate. Ναι, μαλάκα. Απέτυχα σε αυτό. Ή τέλος πάντων δεν βρήκα τον τρόπο που μου εξυπηρετούσε. Μετά δεν θα πάω στο δικό του CMS. Το δικό του CMS λοιπόν έχει μέσα 500.000 μαλακίες που δεν έχουν κανένα νόημα. Για το δικό μας use case, έτσι δεν λέω. Δεν λέω ότι γενικά δεν έχουν νόημα. Δεν χρειάζεται να έχω 50 κουμπιά εκείνη τη στιγμή. Ξεκινάω να διαγράφω κουμπιά και τέτοια για να φτιάξω το interface. Το φτιάχνω το interface. Μετά πηγαίνω παρακάτω και μπορούσε πάρα πολύ εύκολα, επειδή είναι multi-site by design, δηλαδή μπορώ να έχω πολλά sites τα οποία τρέχουν πάνω στο ίδιο Wagtail installation, μπορούσε πάρα πολύ εύκολα να κάνεις λάθη. Δηλαδή μπορούσα εγώ, άμα δεν ήξερα πού ακριβώς να πάω να βάλω ένα blog post, να μην εμφανιστεί ποτέ, ας πούμε, ή να είναι κάπου τυχαία. Οπότε προσπαθούσα να φτιάξω αυτό για να το περιορίσω. Δηλαδή, συνεχώς έβρισκα κάτι το οποίο δεν μ' άρεσε και πήγαινα παρακάτω. Και από κάποια στιγμή και μετά, οι βελτιώσεις που κάνεις, ναι, μεν είναι πάρα πολύ ωραίες, αλλά μπορεί να μην έχουν τόσο πολύ νόημα. Να πω δηλαδή την αγαπημένη μου λέξη ότι είναι από ένα σημείο και μετά. Premature optimization. Όχι. Diminishing returns. Diminishing returns, ναι, σωστά. Δηλαδή, όσο εσύ βάζεις κόπο και αγάπη σε αυτό το πράγμα, αυτό δεν σημαίνει ότι σου φέρνει την ίδια αξία πίσω. Άρα τι θα βοηθούσε εκεί, να έχεις σκεφτεί από πριν το τι είναι αυτό το οποίο πρέπει να πετύχω και τέρμα? Είτε αυτό, είτε να πας και να πεις ότι έχω φτάσει μέχρι εδώ, θα περιγράψω τις 5 μαλακίες που με ενοχλούν σε ένα issue και θα το περάσω αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Και τα επόμενα σε άλλη φάση. Ναι. Μπορώ να τα κάνω και μετά 5 λεπτά. Αλλά εκεί πέρα δυσκολεύομαι πάρα πολύ να συνεχίσω. Δηλαδή, έχω πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία να μην μεταπηδήσω στο επόμενο increment. Ξέρεις, κατάλαβα τι λες. Ξέρεις εμένα τι με βοήθησε πάρα πολύ. Δεν θα το τιζεράρω λίγο αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά αυτές τις μέρες που και εγώ καθόμουν και έγραφα κώδικα τα βράδια, έχω ξεκινήσει και κάνω rewrite σε ένα project το οποίο έχουμε. Το οποίο το ξέρεις αυτό το rewrite, το έχω στείλει. Ένα κομμάτι αυτού του project το κάνω rewrite από μία γλώσσα σε μία άλλη γλώσσα. Δεν το έχω. Έχω μπλοκάρει αυτή τη στιγμή. Θα μου το δείξεις μετά. Αυτό το project το χρησιμοποιούμε σε όλα μας τα production projects. Ναι. Οκ. Το έχω. Ωραία. Γιατί, εντάξει, δεν είναι τόσο μυστικό. Όχι, το τι κάνει το rewrite είναι μυστικό. Είναι μυστικό το rewrite. Και το τι είπα να γίνει εκείνη. Λοιπόν, αυτό είπαμε και με δική σου παρότρινση, το οποίο βοήθησε πάρα πολύ, επειδή θέλαμε να πάμε από μια κατάσταση Α σε μια κατάσταση Β, να μην το κάνουμε ακριβώς έτσι. Από μια κατάσταση Α να πάμε σε μια κατάσταση, ας πούμε, Α και μισό. Βασικά, ας πούμε, να πάμε σε μια κατάσταση Β πρώτα
που είναι το ένα κομμάτι του rewrite, και μετά υπάρχει και ένα δεύτερο κομμάτι, και να το κάνουμε σε δεύτερο επίπεδο. Εμένα με βοήθησε πάρα πολύ αυτό, το που είπαμε, ωραία, πάμε να το κάνουμε έτσι, γιατί αλήθεια θεωρώ πως αν είχα πάρει απόφαση από την αρχή ότι θα πάω από το Α στο Γ, υπάρχει περίπτωση να είχα κινηθεί πολύ λιγότερο και να μην είχα ολοκληρώσει καν τη μετάβαση από το Α στο Β, που τώρα έχει ολοκληρωθεί. Ναι, άρα να έχεις milestones κατά κάποιο τρόπο. Υπάρχει περίπτωση να μην το είχα ολοκληρώσει καν και να έχω κινηθεί λιγότερο και να μην υπάρχει κάτι το οποίο μπορούμε να δούμε και να παίξουμε, που μπορούμε να το κάνουμε και μετά το γύρισμα, by the way. Αλλά πού κολλάει αυτό με αυτό το οποίο λες? Μία απόφαση από πριν ότι, ωραία, ετοιμάζομαι εγώ να μπω τώρα σε μια φάση. Πρέπει να υπάρχει μία σαφής εικόνα του που τελειώνω. Και μετά, επειδή μπορεί να κάνεις λάθος πάντα, έχεις δικαίωμα να αλλάξεις. Να πεις, κοίταξε, πρέπει να τελειώσω είτε λίγο πιο νωρίς, αλλά μάλλον κρίνοντας εμάς, συνήθως θα το πάμε λίγο παραπέρα. Θα πρέπει να υπάρχει αυτό το οποίο λέμε justification. Θα πρέπει να υπάρχει μια αιτιολόγηση, Ναι. η οποία θα είναι συνεπής με τις αξίες μας. Δηλαδή, αν πούμε, κοίταξε να δεις, πρέπει να κάνουμε αυτό το βήμα παραπάνω, γιατί αν δεν το κάνουμε, ξέρουμε και οι δύο ότι αυτό το πράγμα θα σκάσει. Θα γίνει μαλακία. Το ξέρουμε και οι δύο. Οπότε, οκ. Αλλά όταν έρχεται η ώρα και λέμε, κοίταξε, απλά θεωρώ ότι μου αρέσει ή whatever, θεωρώ ότι εκείνο πρέπει να μπαίνει φρένο. Και ότι αν δεν μπορούμε να το αιτιολογήσουμε με βάση κάποιες αξίες που έχουμε, Ναι. κάποια άποψη, ένα point of view γύρω στο πώς πρέπει να είναι το λογισμικό, θεωρώ πως πρέπει να μπαίνει stop. Ακόμα και με την περίπτωση να κάνουμε λάθος εκείνη τη στιγμή, αλλά να μάθουμε από αυτό. Γιατί πρέπει να επενδύουμε στο να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο μας βοηθά να παίρνουμε αποφάσεις. Γιατί τελικά αυτό είναι, θεωρώ, σαν σημαντικό βαθμό η αναβλητικότητα και η τελειομανία. Είναι μια δυσκολία στο να πάρεις μια απόφαση ότι εδώ τελειώνει αυτό. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Και... Οπότε η επένδυση θεωρώ ότι πρέπει να είναι στο σύστημα που βοηθάει στη λήψη αυτών των αποφάσεων. Σε milestones ίσως. Ναι. Και ότι, ρε παιδί μου, κοίταξε, αν έχει το α, β, γ, δ, ε, από μένα φεύγει. Αλλά πρέπει να τα έχει. Ναι. Προτιμώ να σου δώσω ένα πράγμα λιγότερο ή προτιμώ να σου δώσω μια εβδομάδα αργότερα, παρά να μην έχει και τα 5 πράγματα που πρέπει να έχει. Σαν ποιοτικά χαρακτηριστικά, λέω εγώ. Εκεί βοηθάει πάρα πολλές φορές να γυρνάς πίσω. Ας πούμε, για παράδειγμα, αρκετές φορές έχω γυρίσει και έχω πάει στον 11 της Logic. Ναι. Για να χρησιμοποιήσω κάποια από αυτά τα πράγματα και να πω ότι ξέρεις τι, ναι, με βάση αυτό θα το κάνω ή δεν θα το κάνω. Ναι. Το οποίο είναι μαλακία. Γιατί εμείς τα έχουμε γράψει, ενώ δεν είναι ότι. Ναι, αλλά αυτό είναι τελικά είναι η άποψή μας. Αλλά έχει σημασία. Είναι η άποψή μας. Δηλαδή, μέσα σε αυτό το οποίο είπα πριν, το ότι εμείς φτιάχνουμε λογισμικό το οποίο είναι ανθεκτικό και το οποίο. Έχω να το λέω. Ένας πελάτης που είχαμε κάποια στιγμή επενδύσαμε κιόλας. Για 3 χρόνια δεν μας έστειλε ένα support ticket και έβγαζε λεφτά από αυτό. Ναι. Μεγάλο. Εντάξει, είναι μεγάλη μας τιμή που παραδώσαμε αυτό το κομμάτι λογισμικού. Δεν το κάνω καθένας. Αλήθεια, το λέω και χαίρομαι. Οι άλλοι δίνουν μαλακίες. Τέρμα. Με πιάνει το τέτοιο. Αλλά έχουν υπάρξει και άλλες τόσες φορές που έχουμε αργήσει να παραδώσουμε κάτι επειδή ασχολούμαστε με μαλακίες. Ισχύει. Ξεκάθαρα. Επειδή λέγαμε ότι πρέπει αυτό και αυτό και αυτό να είναι σωστό και anyway, ναι. Έχει πολύ, πολύ ενδιαφέρον. Δεν ξέρω, κοίτα. Όλα αυτά το σημαντικό είναι να βρεις τρόπους άμυνας. Και κάπως. Που δεν μπορεί νομίζω καν να είναι ίδιο για όλους τους ανθρώπους. Αλλά πρέπει να βρεις τρόπους να τα αναγνωρίζεις. Το οποίο είναι το πιο σημαντικό που εγώ, ας πούμε, σε πολλές περιπτώσεις δεν το κάνω ακόμα. Ή τουλάχιστον το κάνω μεταχρονολογημένο που δεν έχει νόημα. Και μετά να βρεις έναν τρόπο να πεις ότι ξέρω εγώ θα κάνω α, β, γ και αυτό το α, β, γ μου δίνει καλές πιθανότητες να το ξεπεράσω. Για μένα το σημαντικό είναι στη δουλειά μια απόφαση του που είναι ο πύχης σου. Θα έλεγα γενικά στη ζωή, αλλά τώρα μιλάμε για τη δουλειά. Ότι πού είναι ο πύχης σου, δηλαδή υπό ποιους όρους εγώ κάνω και παραδίδω κάτι, το οποίο είναι προαποφασισμένο.
πάντα μπορείς αυτό να αναθεωρήσεις στο μέλλον, κοιτώντας πίσω. Μπορεί να κάνεις λάθος, okay, αλλά από κάπου πρέπει να ξεκινήσεις. Απλά αυτό είναι ο οδηγός στο πού σταματάς και να μην αρχίσεις μετά να χάνεσαι στην τελειομανία, στην ανασφάλεια του ότι δεν είναι αρκετά καλό να παραδώσει. Πρέπει να έχεις αποφασίσει γενικότερα, όχι για το κάθε project. Εντάξει, το κάθε project έχει και τις δικές του ιδιαιτερότητες, αλλά πρέπει να έχεις έναν οδηγό, ένα μπούσουλα του πώς παραδίδω εγώ software. Και το άλλο είναι Πώς παραδίδω γενικά. Πώς παραδίδω δεν είναι νομίζω θέμα που αφορά μόνο το software. Και... όχι, θα έλεγα, εγώ είπα ότι είναι κάτι και γενικά στη ζωή, υπό ποιους όρους κάνω το οτιδήποτε. Και το άλλο είναι, θέλει μια επένδυση σε ένα σύστημα αποφάσεων. Πώς εγώ παίρνω αποφάσεις στην ώρα του. Γιατί τελικά, όταν πνίγεις σε μια κουταλιά νερού, είναι μια δυσκολία να πάρεις μια απόφαση. Για κάποιο λόγο δυσκολεύεσαι εκείνη τη στιγμή. Θέλει λίγο δουλειά. Εγώ δεν το έχω δουλέψει αρκετά όσο θα ήθελα, αλλά με βοηθάει το ότι καταλαβαίνω πλέον το πότε είμαι σε αυτή τη λούμπα. Οπότε έχω αρχίσει να μπαίνω σε mode ότι. Φτιάξτε το. Αυτό. Fix it. Ωραία φασούλα. Αυτά που λες. Βγάλαμε λίγο ψυχολογικά, αλλά δεν πειράζει. Βγάλαμε. Ήταν θεραπευτική η θεραπευτικότατη. Ναι. Τι έχεις να προτείνεις σήμερα, λοιπόν, που. Μιας και λέγαμε για AI, Mistral, LeChat. Λεσά, δεν ξέρω. Γαλλικά, όρου. Σε παρακαλώ. Ναι, είπαμε γαλλικά και πιάνω, ναι. Το οποίο, όπως όλα τα LLMs μαλακίες λέει, εντάξει, αλλά. Δεν έχω παίξει καθόλου με Mistral. Έχουν και online, πάρα πολύ γρήγορο. Να σου πω, είναι πάρα πολύ γρήγορο. Άρα λες να πετάξω όλες τις μαλακίες άλλες και να ασχολούμαι με αυτό μόνο τώρα. Ναι, θέλω να δω μόλις το βάλει και ο κοπίλωτας εκεί να μπορεί να παίζει, εγώ θα το δοκιμάσω. Είναι unprecedentedly γρήγορο. Μεγάλα λόγια. Νομίζω τα Matrix είναι 15 φορές πιο γρήγορο στα tokens per second. Με τρελαίνει αυτό το πράγμα του generation του AI. Κάτι το ρώτησε και απλά το ρώτησα κάτι και μου πέταξε μια σελίδα πρόζα με τη μία να διαβάσει. Instantly. Δεν είχε. Ωραία. Πάω να παίξω μετά. Ωραία. Μόλις κλείσουμε. Mistral, ωραίο. Λοιπόν, εγώ θα πω το ποντίκι, λοιπόν. Καλή ήταν η ιδέα σου. Είναι το MX Master, νομίζω αυτό που έχω στο γραφείο είναι το 3 ή 3S, δεν θυμάμαι τα δύο. Πολύ ωραίο, πολύ βολικό στο χέρι και για να το δέσω με το προηγούμενο, η ύψιστη μαλακία που είχαν κάνει στη Logitech, αυτό έχει μαζί και ένα δικό του. Αυτό έχει και Bluetooth και ένα δικό του RF pairing. Ναι. Το RF pairing το δικό του πρέπει να εγκαταστήσεις εφαρμογή για να το σετάρεις. What the... Που η φάση είναι fuck me. Και αυτό λοιπόν είναι το αντιπαράδειγμα το πρώτο. Και το παράδειγμα το δεύτερο, το πόσο γαμάτι μπορείς να το κάνεις. Φτιάξανε μια σελίδα που από Chrome μόνο που σου δίνει USB interface, που μπορείς να το κάνεις στο website αυτό. Με web USB. Ναι. Γαμάτι. Οπότε ήταν τα δύο άκρα. Η ύψιστη μαλακία, ναι. Και μετά από καιρό ανακάλυψε ότι το έχουν γυρίσει όλο εκεί. Γαμάτι αυτό, το οποίο είναι τέλειο. Ναι, γιατί πρακτικά πλέον εδώ πέρα έχω το καλύτερο δυνατό setup που μπορώ να έχω, δεδομένου ότι δυστυχώς έχω ακόμα δύο υπολογιστές. Ναι. Βάζω απλά ένα USB-C στο laptop και έχει πληκτρολόγιο, ποντίκι και οθόνη πάνω. Φορτίζει. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, ρε. Είναι όλα εκεί. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Το οποίο είναι το απόλυτα τέλειο setup. Περίμενε. Το οποίο ισχύει απλά επειδή η οθόνη έχει και USB hub πάνω. Ναι. Οπότε είναι όλα πάνω στην οθόνη και εσύ βάζεις το USB της οθόνης. Ακριβώς. Ενώ το προηγούμενο setup που είχα, που έχω και στο σπίτι ακόμα δυστυχώς, γιατί επειδή από τα νεύρα μου τότε έχω πετάξει από το ίδιο ποντίκι, τέλος πάντων το 2 νομίζω σπίτι, έχω πετάξει το RF του USB, γιατί είχα τα νεύρα μου. Γιατί λέω, τι να το κάνω, πρέπει να βάλω εφαρμογή για να το χρησιμοποιήσω και το πέταξα. Οπότε τώρα έχω μπει στην άσχημη θέση να πρέπει να πατάω ένα κουμπί, γιατί έχει 3 pairing modes. Άρα λοιπόν μπορώ να έχω τις δύο υπολογιστές ταυτόχρονα paired, αλλά πρέπει να σηκώσω το ποντίκι και να αλλάξω το pairing mode. Θέλω πριν κλείσουμε να πω την αμαρτία μου. Πες το. Η οποία είναι εντελώς κασιδιαρέικη, θα καταλάβεις γιατί μιλάω. Επειδή είπα για USB, μάλλον κατάλαβα για ποια λες. Λοιπόν, μου είχε πάρει ο Θανάσης δώρο τα ακουστικά του PlayStation, τα Pulse, πριν χρόνια. Και ενθουσιασμένος εγώ τα ανοίγω, ρε παιδί μου, και ήμουν και σε μια φάση τότε εντελώς αντιαναβλητική. Είμαι στο mood αυτό του καθαρίζω. Οπότε τα ανοίγω, τα αφήνω εκεί, τα παίρνω όλα, τα πετάω ανακύκλωση και πάω να παίξω. Και βάλτε το dongle στο PlayStation. Μαλάκα. Αλλά
με USB-C, lossless audio από το. Α, παίζουνε. Ναι, παίζουν μια χαρά. Εντάξει, απλά είναι με USB-C, lossless audio απλά από το. Α, γαμάτο. Ναι. Εντάξει, έλα. Γάμα- Καλό είναι. ρε, καλό. όχι. Είναι καλό. Να σου πω κάτι. Δεν με νοιάζει που έχω το USB-C εδώ, γιατί είμαι εκεί και. By the way, σήμερα θα δω μάλλον θα παίξω λίγο PlayStation, μου έχει λείψει. Αλλά ναι, αυτή είναι η αμαρτία μου που έκανα κι εγώ. Μαλακία του PlayStation, λοιπόν, επειδή με ρώτησε τώρα. Ναι. Αν πάρει USB ακουστικά που δεν είναι του PlayStation, Ναι. για παράδειγμα αυτά τα απλά που έχω εγώ, έχω USB ακουστικά, Ναι. USB-C, τα οποία Ναι. δεν έχουν δηλαδή δικιά του Ναι. κάρτα ήχου μέσα, ρε παιδί μου. Ναι, Είναι ναι, το ναι. κλασικό. Δεν παίζουν. Fuck! Πρέπει Όντως. να τα βάλει από το τέτοιο. Πρέπει να τα κουμπώσει πάνω στο jack. Έλα ρε μαλάκα. Γιατί. Δηλαδή, Ναι. εκτός αν έχω κάνει εγώ κάποια μαλακία, αλλά δεν μπορούσα με τίποτα να το κάνω να παίξει αυτό. Αν κάποιος ακούει και μπορεί να βοηθήσει, Εδώ είμαστε. ευπρόσδεκτο. Τέλεια. Ωραία. Καταπληκτικά. Thank you, folks. Ευχαριστούμε και μέχρι την άλλη εβδομάδα. Τα λέμε.